ξυλόγλυπτα, ωραία αγιογραφίες, είδα ωραίους αγγέλους. Πες μας, πώς ασχολήθηκες με αυτό? Βασικά είμαι απολύτως αυτοδίδακτη. Ξεκίνησα πριν από 3 χρόνια. Ήταν κάτι τελείως τυχαίο, αλλά ήταν κάτι σαν λάβα που ψηφίστηκε από μέσα μου. Βρήκα μια σανίδα λεύκα στην αυλή μου και πήρα μια βαριοπούλα, ένα κατσαβίδι και ξεκίνησα να σκαλίζω. Είμαι ερασιτέχνης, αλλά θεωρώ ότι εντάξει, έχω βρει τη δική μου τεχνοτροπία που με καλύπτει απόλυτα. Πιστεύεις ότι... και αποδεικτή, Ναι. Πιστεύεις ότι κάθε ένας μπορεί να γίνει καλλιτέχνης? Όλοι μας έχουμε μια καλλιτεχνική φλέβα μέσα μας. Ωραία. Φυσικά, ναι. Το επόμενο που θέλεις να κάνεις τι είναι? Θα ήθελα να συνεχίσω με το ξύλο, λατρεύω το ξύλο. Βέβαια άρχισα να ασχολούμαι και με το μάρμαρο και επειδή είμαι από φύση και έτσι πνεύμα ανήσυχο, σκέφτομαι στην πορεία να ασχοληθώ ίσως και με πέτρα. Θα κάνω δοκιμή. Ωραία, στο ευχόμαστε. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Γεια σας. Expectations.